Cadosnuri Pankari. Sihirli bir kalem. Ένα μαγικό μολύβι. Μία φορά και ένα καιρό ήταν ένα πολύχρωμο λουλούδι. Μία μέρα όμως όλα του τα χρώματα έφυγαν και έφτιαξαν ένα ουράνιο τόξο. Το ουράνιο τόξο έγινε μία γιγάντια πολύχρωμη καρδιά. Η καρδιά συνάντησε ένα μολύβι χωρίς χρώμα και του χάρισε όλα της τα χρώματα. Το μολύβι γλίστρισε, έπεσε και μπήκε σε ένα παπούτσι. Μαζί του ήρθαν και άλλα παπούτσια και άλλα μολύβια. Μετά από καιρό βρέθηκαν στη θάλασσα. Ένα πρωί κατάλαβαν ότι είναι στην Ιαπωνία. Εκεί τα παπούτσια βρήκαν μια βιβλιοθήκη πολύ μεγάλη και πολύ όμορφη. Τα μολύβια βρήκαν ένα καινούριο σπίτι και ήταν πολύ χαρούμενα. Ένα βράδυ στη βιβλιοθήκη το μολύβι έπεσε και έσπασε τη μύτη του. Όμως η ξύστρες θύμωσε με παιδί της ξύπνησε. Σάπενόι. Lápis apontador. Το τσέλκα. Σκρέπερ. Το μολύβι φοβήθηκε. Ξαφνικά μέσα από ένα βιβλίο βγήκε ένα σαμουράι. Κρατούσε ένα σπαθί, κατάνα. Match. Sword. Espada. Match. Ιππή. Σπάντα. Χμάλι. Θα σε κάνω το πιο μικρό μολύβι. Ένα σούπερ μολύβι. Σούπερ μολύβι. Βοήθεια! Λείπει ο Μοφ Μαρκαδόρος. Πού πήγε? Θα ακολουθήσω τον βήματα των παπουτσιών για να τον βρω. Μυρμουντζές. Σαμπάχ λιχέρ. Καλημέρα. Assalamu alaikum. Good morning. Bonjour. Guten Morgen. Ακολούθησα τη μοβ γραμμή. Έφτασε στην Ισπανία. Η γραμμή έφτανε μέχρι το Ελευθερίο, στη γυάλα με τον μεγάλο Καρχαρία. Ακούω. Match. Κούλα. Σβίγγενη. Το μολύβι πήκα μέσα στο ενιδρίο. Όταν ο Καρχαρίας άνοιξε το στόμα του, πήγε γρήγορα μέσα. Το στόμα του Καρχαρία ήταν σαν μια μεγάλη σπηλιά. Άνεψε ένα κερί. Τότε είδε ένα πειρατή. Μήπως είδες ένα Μοφ Μαρκαδόρ? Εδώ είμαι. Πάμε να φύγουμε. Περιμένετε να πάρω το θησαυρό μου. Κορδάμ. Χαϊτάο. Καματσότα. Βγήκαν από το στόμα του Καρχαρία και πήγαν εκδρομή στην Μάλαγα. Κάνανε πολλές βόλτες. Πήγαν στο Λούνα Πάρκ. Μετά πήγαν στην ταβέρνα και φάγαν ωραίο φαγητό. Όμως ο πειρατής ήθελε να πάει στην τουαλέτα. Επειδή είχε ένα πόζι, ο Μαρκαδόρο και ο Μολύβι πήγαν να βοηθήσει. Όμως έπεσαν στην τουαλέτα. Ο υπόμονος πάτησε το καζανάκι. Ξαφνικά έπεσαν στην θάλασσα. Σάκορπαρ. Μπάχαρ. Χάι. Καμαρτζόπα. Ξαφνικά βρέθηκαν στη θάλασσα. Ο πειρατής κατέφερε και πιάστηκε από ένα ξύλο. Δελφίνι. Δόλφιν. Κέμι. Μετά από ώρες βρήκαν ένα πειρατικό καράβι. Τζαζίρα. Ήταν πάνω σε ένα νησί. Ελάτε μαζί μου, παιδιά. Ανέβηκαν στο καράβι και πήγαν στη Θεσσαλονίκη. Εκεί ανέβηκαν στο Λευκό Πύργο. Έφαγαν σοφλάκι και μπογάτσα.
Ένα μαγικό μολύβι.